Καλή χρονιά. Καλή χρονιά. Και τι καλή αρχή. Ναι, πολύ καλή αρχή. Δεν μπορώ να το περιγράψω με λόγια. Πώς καταλαβαίνεις, είναι κάτι που σίγουρα δεν το περίμενα, αλλά κάτι που ήρθε και είμαι πάρα πολύ χαρούμενη γι' αυτό. Και δεν ξέρω να πω αλήθεια, δεν το έχω συνειδητοποιήσει ακόμα, ώστε να σου πω πραγματικά πώς αισθάνομαι και τα λοιπά. Δεν ξέρω, αλήθεια, δεν ξέρω να πω. Πάντως το χαμόγελο παραμένει πριν, κατά τη διάρκεια και μετά το μάτς. Ναι, ακριβώς. Εντάξει, είναι ένα πράγμα που για μένα, σε μένα βασικά δεν φεύγει ποτέ. Εντάξει, και όταν χάνω ίσως για λίγες ώρες, αλλά το χαμόγελο μένει πάντα. Ειδικά πόσο μάλλον τώρα μετά από μια τέτοια επιτυχία και ένα τέτοιο βήμα. Έχει μόλις μία ώρα που τελείωσε ο αγώνας, οπότε δεν θα σε ρωτήσω για τα μελλοντικά σου σχέδια, αλλά πριν έρθεις στη Μελβούρνη, ποιος ήταν ο στόχος σου? Η αλήθεια είναι ότι αυτό που έχω να πω είναι ότι τους τελευταίους μήνες γενικά σκεφτόμουν πάρα πολύ, επειδή όπως ξέρουμε και πέρσι είχα πάει αρκετά καλά για τα δεδομένα τα περσινά. Είχα περάσει προγραμματικά, είχα περάσει και ένα γύρο, και είχα αρκετούς πόντους να κάνω defend. Και το σκεφτόμουν και με επηρέαζε λίγο αρνητικά όλο αυτό. Και να που όλες αυτές οι σκέψεις ήταν για το τίποτα, γιατί ήρθα εδώ, δεν είχα καμία προσδοκία και εντάξει, μάτς με μάτς, έχω φτάσει στο τρίτο γύρο. Χτύπησες στη Γαλλίδα, είναι το νούμερο 43. Πριν τον αγώνα, ποια ήταν η ψυχολογία σου? Ήξερα ότι είναι μια πολύ καλή αντίπαλος, γιατί είχε παίξει και στο Brisbane τελικό φέτος, δηλαδή έρχεται από πολύ δυνατά μάτς και καλά αποτελέσματα. Και εντάξει, δηλαδή δεν πίεζα τον εαυτό μου ότι πρέπει να κερδίσω ή κάτι τέτοιο. Ήξερα ότι το παιχνίδι σίγουρα είναι 50-50, αλλά εκείνη είναι η καλύτερη παίκτρια βαθμολογικά, οπότε δεν είχα κάποιο άγχος. Σε δυσκόλεψε, εκτός από τον τελευταίο πόντο, σε δυσκόλεψε το παιχνίδι? Ναι, αρκετά. Δηλαδή, ειδικά προς το τέλος, που αγχώθηκα εγώ λιγάκι για να κλείσω το μάτς, αλλά και όλο το μάτς από την αρχή ήταν πολύ πιεστικό. Είναι εδώ και η μητέρα σου? Ναι, είναι εδώ. Τι σου είπε πριν από τον αγώνα και τι σου είπε μετά? Πριν από τον αγώνα μου είπε να μπω χωρίς άγχος, να το διασκεδάσω και ό,τι κάνω, όπως μου λέει κάθε φορά δηλαδή. Και μετά τον αγώνα, για να σου είμαι ειλικρινής, δεν μίλησαμε πάρα πολύ, γιατί μέσα σε όλη αυτή την τρέλα, τι να πούμε κιόλας, εντάξει, μου είπε μπράβο σίγουρα και ήταν πολύ συγκινημένη και πολύ χαρούμενη. Και αυτά τώρα, μόλις τελειώσουμε, θα πάμε. Έχεις κάποιο γούρι? Τι σκέφτεσαι κατά τη διάρκεια του αγώνα? Τι είναι αυτό που σε κάνει να πας παρακάτω? Κάποιο γούρι δεν έχω, να είμαι ειλικρινής, αλλά εντάξει, όπως ξέρουμε εμείς οι Έλληνες είμαστε λίγο προληπτικοί, ναι, δηλαδή να φανταστείς ζήτησα στο ξενοδοχείο του δωμάτιο με πέρσι, βέβαια δεν μου το δώσανε γιατί ήταν κατηλημμένο, αλλά το ίδιο locker εδώ πέρα στα αποδυτήρια. Είμαστε λιγάκι Έλληνες, αλλά εντάξει, και ξέρουμε ότι είμαστε και μαχητές, δεν τα παρατάμε, και εγώ δεν τα παράτησα ούτε μια στιγμή στο μάτς και πίστευα σε κάθε πόντα ότι μπορώ να κερδίσω, και αυτό νομίζω ήταν που έκανε διαφορά. Πώς ήταν ο κόσμος? Με τον Μάρκο όταν μιλάμε μας λέει ότι δεν είναι το δεύτερο του σπίτι, ότι είναι καταπληκτικό να παίζει στη Μελβούρνη. Πώς αισθάνεσαι? Κι εγώ ακριβώς, μη σου πω και το πρώτο μου σπίτι, γιατί τουρνά στην Ελλάδα δεν έχουμε δυστυχώς, οπότε για μας το να παίζουμε εδώ πέρα είναι σαν να παίζουμε στη χώρα μας. Ο κόσμος είναι καταπληκτικός, δηλαδή και εγώ πέρσι το βίωσα για πρώτη φορά. Βέβαια, όχι σε τόσο μεγάλο βαθμό όσο σήμερα. Σήμερα ήταν κάτι το απίστευτο και ελπίζω σε κάθε μάτσο που θα περνάει ακόμα και πιο πολύ. Μου άρεσε που τραγούδα για ο κόσμος. Πω, Μαρία, σ' αγαπώ. Εγώ ήθελα να γελάσω, να σου πω την αλήθεια, αλλά λέω κάτι συγκεντρώσει τώρα, γιατί δεν είναι η κατάλληλη στιγμή να γελάσεις. Αλλά ήταν πολύ αστείο. Ποια είναι η αγαπημένη σου, ποιο είναι το αγαπημένο σύνθημα μέχρι στιγμής? Νομίζω το Ελλάς Ολέ. Το Ελλάς Ολέ. Ναι. Δηλαδή αυτό, όταν σηκωνόμουν από κάποιο changeover και το φωνάζανα, τρίχιαζα, να σου πω την αλήθεια. Και όλοι εμείς μαζί σου. Είναι πολύ συγκινητικό να έχουμε αθλητές σαν και εσένα εδώ πέρα. Μας αλλάζει τη ζωή, ειλικρινά. Είναι εδώ και ο μπαμπάς? Ο μπαμπάς όχι, δυστυχώς δεν είναι. Είναι στην Ελλάδα με την αδελφή μου και είμαστε εδώ εγώ, η μαμά μου και ο προπονητής μου. Σε μια παλιότερη σου συνέντευξη, ένα ξένο περιοδικό νομίζω έγραψε «This is Sparta». Είσαι Σπαρτιάτισσα. Αυτό τι σημαίνει για σένα? Νομίζω είναι τα αγωνίδια σίγουρα, αλλά
δεν μπορώ να πω ότι έχω γεννηθεί εκεί, αλλά έχω περάσει πολύ καιρό εκεί έξω από τη Σπάρτη που έχουμε το σπίτι και κατάγεται τον πατέρας μου. Και νομίζω ότι λιγάκι λίγο αυτή την οτροπία την έχουμε μέσα μας. Για τον επόμενο αγώνα παίζεις με την Lucic Μπαρόνι. Έχετε παίξει πέρσι και την κέρδισες, αλλά φέτος φαίνεται να είναι σε καλή φόρμα. Πώς αισθάνεσαι για τον επόμενο αγώνα? Να είμαι ειλικρινής, δεν έχω κάποιο άγχος, γιατί εντάξει, όχι, εκτός από αυτό, είναι πάρα πολύ καλή, πολύ δύσκολη αντίπαλος, παίζει πάρα πολύ γρήγορα και πολύ δυνατά. Δεν θα βάλω άγχος στον εαυτό μου ότι πρέπει να κερδίσω επειδή είχα κερδίσει και σε Advanced νούμερο 3 κόσμου, δηλαδή σίγουρα βρίσκεται σε πολύ καλή κατάσταση και θα είναι ένα μάτς που θα το διασκεδάσω και ό,τι κάνω. Πολύ ωραία. Να κλείσουμε με λίγα λόγια για τον κόσμο της Μελβούρνης, αλλά και για τους φίλους πίσω στην πατρίδα που χειροκροτούν. Να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλο τον κόσμο που ήρθε και στον προηγούμενο αγώνα και σήμερα, αλλά και πέρσι. Είναι πολύ σημαντικό για μένα που έχω αυτή την υποστήριξη μέσα στο μάτς και με κάνουν να αισθάνομαι πολύ, να μου ανεβάζουν την ψυχολογία και όλα. Και ευχαριστώ και όλους τους ανθρώπους που είναι στην πατρίδα και με σκέφτονται, μου στέλνουν μηνύματα, με υποστηρίζουν, είναι εκεί σε κάθε μου βήμα και είναι πολύ σημαντικό και αυτό. Λοιπόν, εγώ να πω ότι με τη Μαρία γράφουμε ιστορία και ραντεβού το Σάββατο. Ραντεβού το Σάββατο και μακάρι όλα να πάνε καλά.